Είναι από τις στιγμές που οι καλλιτέχνες δεν θέλουν να θυμούνται όταν βγαίνουν στη δημοσιότητα. Την αθυροστομία πολλοί την άκουσαν. Λίγοι όμως την εκτιμούν. Οι άνδρες. Οι γυναίκες δεν πρέπει να συμφωνούν και πολύ με όσα τους είπε μέσα στο τρελό κέφι ο Παντελής Παντελίδης από μια εμφάνιση αρπαχτή στη Νέα Φιλαδέλφεια. Της Αττικής. Τότε δεν είχε γίνει ακόμα διεθνής. Και συνεχίζει. Πληροφορίες που λένε ότι το μαγαζί άδειασε από γυναίκες μόλις τους τα έψαλε ο Παντελίδης ακόμα δεν έχουν επιβεβαιωθεί. Και συνεχίζει. Οι δύο όλοι κολακευτικές εκφράσεις δεν ταιριάζουν, σου λέω, σε όλες τις γυναίκες. Επειδή μία τον παράτησε. Έτσι τουλάχιστον έγινε γνωστός ο τραγουδιστής Παντελής Παντελίδης. Κι αν μία τον ανάγκασε να γράψει τέτοια τραγούδια που τον έκανα γνωστό, μήπως να της δώσει και ποσοστά. Και συνεχίζει. Λίγο το ποτό, λίγο ο κόσμος που τον ανέβαζε, πολύ ήθελε να ξεφύγει. Οι δηλώσεις του στο περιοδικό Εγώ πάντως δεν συμβαδίζουν με το προηγούμενο βίντεο. Λέει ότι δεν θέλει πονηρές γυναίκες, αλλά πονηρά τα λέει. Θα πρέπει να είναι έξυπνη και όχι πονηρή. Σίγουρα η εξωτερική εμφάνιση είναι εκείνη που θα σε κάνει να αρχίσεις να δεις αν το έξω ταιριάζει με το μέσα. Το νέο του άλμπουμ έχει τίτλο Αλκοολικές νύχτες. Ταιριάζουνε, σου λέω.